πόσο σημασία έχει ο τρόπος με τον οποίο μιλάμε στον εαυτό μας. Ο τρόπος που μιλάμε στον εαυτό μας με τα λόγια μας, με τις λέξεις, με τις σκέψεις, με τα συναισθήματά μας, με το σώμα μας, με τις πράξεις και δράσεις που κάνουμε, αλλά και με εκείνες που δεν κάνουμε. Όλα αυτά, λεκτική και μη λεκτική επικοινωνία, πολλές φορές καταλήγει σε μια βίαιη επικοινωνία προς τον εαυτό μας, σε ένα τέτοιο βαθμό που δεν το καταλαβαίνουμε. Και κάποια στιγμή λοιπόν αυτός ο εαυτός σωματοποιεί όλη αυτή την ενέργεια και αρχίζουν και βγαίνουν τα προβλήματα. Τα αυτοάνοσα, τα σωματικά, τα ψυχοσωματικά και ούτω καθεξής. Βέβαια δεν θα πούμε όνομα, απλά έχει ενδιαφέρον γιατί σήμερα ήταν μια πολύ ιδιαίτερη μέρα μετά από αυτή την πύλη 11-11, όπου έχουν συμβεί διάφορα πράγματα σε κάποιες πολύ ωραίες συναντήσεις και απλά θα δανειστούμε κάποια πράγματα για να δούμε πόσο μεγάλο λάθος κάνουμε που δεν ακούμε καν τι λέμε στον ίδιο μας τον εαυτό. Λέει λοιπόν τα διάφορα αρνητικά, μια πολύ κακή ζωή με έναν τάδε άνθρωπο. Συνειδητοποίησα πόσο ηλίθια ήμουν τόσα χρόνια, δεν είμαι και καλό πρότυπο για το παιδί μου και πάρα πολλά θέματα βιολογίας, πολλές ασθένειες. Και βέβαια να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ γιατί μέσα από όλα αυτά που φέρνετε και φέρνουμε σε αυτό το κοινό μας τραπέζι υπάρχει ένας ατελείωτος, αμύθιτος πλούτος που εδώ τι κάνουμε ουσιαστικά, παίρνουμε όλα αυτά τα πετρώματα και τις λάσπες και τα χώματα και τα περνάμε από τις κατάλληλες διαδικασίες προκειμένου να βγάλουμε τα διαμάντια, τα χρυσάφια, τους πολύτιμους λίθους, τους δικούς μου, τους δικούς σου, όλων μας. Αυτή εδώ είναι η όλη διαδικασία και όλα αυτά ουσιαστικά με αλχημία να μπορέσουμε να τα αναβαθμίσουμε σε μαθήματα ζωής, σε συνείδηση και τελικά σε ένα καλύτερο τρόπο ύπαρξης. Εδώ λοιπόν λέει για παράδειγμα δεν είμαι και καλό πρότυπο για το παιδί μου. Το παιδί τα ακούει αυτά. Τα ακούει. Ο τρόπος που αισθάνεσαι για τον εαυτό σου και ο τρόπος που εκφράζεσαι για τον εαυτό σου αυτόματα μεταβαίνει στο παιδί, αν είσαι γονέας. Το παιδί λοιπόν και από μιμητισμό αλλά και από συνήχιση παίρνει όλη αυτή τη δόνηση, όλη αυτή την πληροφορία και την ενσωματώνει. Και το παιδί δεν θα κρίνει εσένα βαθιά μέσα του, δεν θα πει μέσα του ότι δεν είσαι το καλό πρότυπο, αλλά θα πάρει μέσα στον ίδιο τον εαυτό ότι εκείνο δεν είναι καλό πρότυπο, εκείνο δεν είναι καλό παιδί, εκείνο δεν αξίζει, εκείνο δεν μπορεί, δεν θα τα καταφέρει. Αυτό όσον αφορά το κομμάτι του παιδιού. Εδώ, μία πολύ απλή αναπλαισίωση. Για εμένα, για εσένα, για όλους μας. Αν έχουμε περάσει, είμαστε σε μία παρόμοια κατάσταση. Πόσο σημασία έχει αυτό το κλικ. Έχεις επιβιώσει από καρκίνο. Έχεις επιβιώσει από την χύψη πάθηση που συζητήσαμε. Έχεις επιβιώσει από το ένα, έχεις επιβιώσει από το άλλο και είσαι εδώ. Είσαι εδώ. Κάνεις αυτογνωσία, κάνεις προσωπική ανάπτυξη, το παλεύεις με ό,τι μπορείς και δεν μπορείς. Δίνεις λοιπόν το σήμα πρακτικά, δηλαδή εσύ λες ότι δεν είμαι καλό πρότυπο, αλλά η ψυχή και ο εαυτός σου και μέρος σου τι κάνουνε, δίνουν μία μάχη. Είσαι μία μαχήτρια της ζωής, είσαι ακόμα εδώ. Έχεις την νόησή σου, τα χέρια σου, τα πόδια σου, την όρασή σου, την ομιλία σου, παρά το ότι έχεις περάσει. Αυτό λοιπόν είναι ένα φανταστικό, πάρα πολύ δυνατό πρότυπο για το παιδί σου, για το παιδί μου, για το παιδί όλων. Μία πολύ μικρή αναπλαισίωση, πώς βλέπει ο ένας άνθρωπος από αυτή τη μεριά, πώς βλέπει ο άλλος άνθρωπος από την άλλη μεριά. Συνειδητοποίησα πόσο ηλίθια ήμουν τόσα χρόνια. Είναι ο τρόπος που μιλάω στον εαυτό μου και ο εαυτός μου θα δυσαρεστηθεί, θα στεναχωρηθεί, μετά θα ξυπνάω και θα έχω πονοκέφαλο, θα έχω θλίψη, δεν θα έχω καλή διάθεση και θα αναρωτιέμαι πολλές φορές γιατί. Γιατί όλα αυτά συσσωρεύονται και κάποια στιγμή βγαίνουν. Τα βγάζει ο εαυτός με όποιο τρόπο μπορεί, προκειμένου να σου τραβήξει την προσοχή. Όλα αυτά λοιπόν είναι δύο καταστάσεις ύπαρξης, όπως μας τα δίνει και η ψυχολογία και η επιστήμη, αλλά κυρίως και η θετική ψυχολογία, που θα πούμε και έναν από τους σκοπούς της ποιος είναι. Το ένα λοιπόν είναι το limiting mindset, ο περιοριστικός τρόπος σκέψης, όπου κατευθύνεται προς αυτή την κατεύθυνση που είπαμε πριν, και υπάρχει και το growth mindset, από την άλλη μεριά δηλαδή ο τρόπος σκέψης ανάπτυξης, που μεγαλώνεις, επεκτείνεσαι. Η θετική ψυχολογία, ένας από τους σκοπούς της είναι να μπορέσει να κάνει αυτούς εδώ τους ανθρώπους αυτής της νοοτροπίας να αποκτήσουν όλο και μεγαλύτερη ψυχική ανθεκτικότητα για να συνεχίσουν να είναι προς αυτή την κατεύθυνση και να επεκτείνονται, αλλά και να μολύνουν θετικά τους γύρω τους.
όσους είναι στο ενδιάμεσο να τους βοηθήσουν να κάνουν τη μετάβαση και όσους είναι σε αυτό το αρνητικό περιοριστικό τρόπο σκέψης που δεν βλέπει λύσεις αλλά μόνο προβλήματα και πάει λέγοντας, εφόσον θέλουν να τους βοηθήσει να κάνουν τη γέφυρα και σιγά σιγά να μεταβούν, γιατί οι έρευνες έχουν δείξει ότι όλες αυτές οι μεταβάσεις είναι εφικτές, τουλάχιστον το 99% ή το μεγαλύτερο κομμάτι όλων αυτών. Σε συνέχεια λοιπόν όλων αυτών ακολούθησε και ένα πολύ ωραίο σεμινάριο του φίλου και αδερφού Δημήτρη Κλούβα γύρω από το ταξίδι του ήρωα και της ηρωίδας, και όλα αυτά που λέμε εδώ πέρα, αυτά τα πολύ απλά πράγματα τα οποία μπορούμε όλοι να εφαρμόσουμε καθημερινά, ένας απλός τρόπος σκέψης ο οποίος μπορεί να αλλάξει τελείως τα φίλτρα, τα γυαλιά μέσα από τα οποία βλέπουμε την πραγματικότητα, είναι όλα αυτά το ταξίδι του ήρωα. Είναι οι λεγόμενοι ήρωες της πόλης, ήρωες της επαρχίας, ήρωες της σημερινής ζωής. Ο ήρωας βρίσκεται μέσα σε όλους μας και σε όλες μας, και έτσι όπως είναι η πραγματικότητα αυτή τη στιγμή, ή τουλάχιστον η πραγματικότητα που αντιλαμβανόμαστε οι περισσότεροι, απαιτεί μία τελείως διαφορετική προσέγγιση. Έχουν δημιουργηθεί όλες οι συνθήκες προκειμένου να ξυπνήσουν αυτά μέσα μας. Γιατί ένας ήρωας ή μία ηρωίδα δεν βγάζει το δυναμικό του και της όταν κάθεται και χαζεύει το Ίδιο Βασίλεμα. Ο ήρωας και η ηρωίδα βγάζουν το δυναμικό τους τη στιγμή που πραγματικά χρειάζεται. Οπότε μια ευρύτερη αναπλαισίωση όλης αυτής της κατάστασης που βιώνουμε, όσοι λέω και πάλι την βιώνουμε, είναι ακριβώς αυτή. Ότι θα πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για τις συνθήκες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, οι οποίες εξυπηρετούν την αφύπνιση ενός πάρα πολύ μεγάλου μέρους του πληθυσμού. Και όταν λέμε αφύπνιση δεν εννοούμε σώνει και καλά ενεργειακή και μεταφυσική αφύπνιση, μιλάμε αφύπνιση του να πάρω τη ζωή στα χέρια μου, του να ασχοληθώ με το μέσα μου, να δω ποιος είμαι, ποια είμαι, και τέλος πάντων να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ προκειμένου να αλλάξω στο βαθμό που μου αναλογεί τις δικές μου τις συνθήκες, της δικής μου ζωής, των παιδιών μου, της οικογένειάς μου, των φίλων μου, και αν θέλω και μπορώ σιγά σιγά και της κοινωνίας ή όλο και παραέξω, στο βαθμό που μου αναλογεί και με το λιθαράκι που μπορώ και εγώ να προσθέσω σε όλη αυτή την κατάσταση. Αυτά τα λιθαράκια που πετάμε στις λίμπνες της ύπαρξης και προσπαθούμε με αυτούς τους κυματισμούς και τους συντονισμούς να κάνουμε κι εμείς κάτι για να βελτιώσουμε αυτό εδώ τον τόπο, τον εσωτερικό και τον εξωτερικό. Οπότε πρόσεχε πάρα πολύ, παρατήρησε τον τρόπο που μιλάς στον εαυτό σου, δημιούργησε τις συνθήκες ή δες τις συνθήκες που είναι κατάλληλες για να ξυπνήσει ο ήρωας και η ηρωίδα μέσα σου, γιατί θα σε χρειαστούμε και εσένα και όλους μας πάρα πολύ σύντομα, ήδη μας χρειαζόμαστε όλους και όλες, και σιγά σιγά να γίνει αυτή η μετάβαση προς τον θετικό τρόπο σκέψη, τον growth mindset, αλλά και όλο και περισσότερο το ανέβασμα αυτής της ψυχικής ανθεκτικότητας τόσο για τον εαυτό όσο και για αυτούς και αυτές που βρίσκονται υπό τις φτερούγες μας. Μέχρι και αυτοί και αυτές να ανοίξουν και τις δικές τους φτερούγες και όλοι μαζί να πετάξουμε κάποια στιγμή εκεί προς το φως, αλλά με προσοχή, μην την πάθουμε σαν τον Ίκαρο. Πάμε να φωτίσουμε τα σύμπαντα.